εσύ. Όχι, σας λέω. Όχι! Είναι αυτός εδώ ο κοντιλοφόρος δικός σου ή όχι? Δικός μου είναι, αλλά σας λέω δεν του τον επέταξα εγώ. Και ποιος τον επέταξε? Δεν ξέρω, εγώ τον είχα δώσει στην Παπασταύρου. Α, Τι έγινε πάλι, Ξανθοπούλου? Τίποτα, κύριε καθηγητά. Μια απλή παρεξήγηση. ώστε εσύ ομολογείς ότι τον πέταξε η Παπασταύρου, Πού να ξέρω, κύριε καθηγητά, ποιος του τον επέταξε. Αυτό που ξέρω είναι ότι δεν του τον επέταξα εγώ. Προχώρα. Πήγαινε να βρεις την Παπασταύρου και μετά έλα στο γραφείο που θα είναι και ο καθηγητής σου. Εμπρός! Σας πέταξαν τον κοντιλοφόρο. Μάλιστα, κύριε Γυμνασιάρχη. Ότι είχα σηκωθεί στον πίνακα να αναπτύξω ένα θεώρημα της τριγωνομητρίας και βλέπω ένα κοντιλοφόρο να καρφώνεται 10 πόντους δεξιότερα από το μάτι μου. Αυτό είναι ανωποταμών. Ανωποταμών, βεβαίως. Και δεν ανακαλύψατε ποιον τον επέταξε. Στην αρχή υποψιάστηκα τη Λαζάρου. Μετά αποδείχθηκε ότι ήταν της Ξανθοπούλου. Βεβαίως, μετά έμαθα ότι ήταν της Παπασταύρου. Οπωσδήποτε πρέπει να λάβετε αυστηρά μέτρα, κύριε Γυμνασιάρχα. Εδώ κινδυνεύει η σημαντική μας ακεραιότητα. Όχι δα, κύριε Μαυρομάτη. Μην υπερβάλλετε. Μην υπερβάλλετε, βεβαίως. Μα δεν υπερβάλλω καθόλου, κύριε Γυμνασιάρχα. Παιδιά είναι, κύριε. Θα υπερβούνται εσκαμμένα. Αφού τα παιδιά είναι ατίθασα. Ατίθασα και ζωηρά. Ζωηρά, βεβαίως. Δεν είναι αυτό, κύριε Γυμνασιάρχα. Απλά είμαστε περισσότερο επίκης από ό,τι πρέπει. Αλλά όχι και χαστούκια. Πού βρισκόμαστε τέλος πάντων? Εδώ η νέα παιδαγωγική. Περάστε. Τι θα γίνει τέλος πάντων, Παπασταύρο? Πάντοτε εσύ θα είσαι η πέτρα του σκανδάλου. Τι θέλετε να πείτε? Δεν καταλαβαίνεις, Αυτός εδώ ο κοντιλοφόρος από την Ξανθοπούλου τον πήρες? Για να δω. Μάλιστα. Την ώρα της παραδόσης σου τον είχες? Μάλιστα. Και πώς βρέθηκε καρφωμένος στον πίνακα? Τι είπατε? Και πώς βρέθηκε, λέω, καρφωμένος στον πίνακα? Φαίνεται ότι θα μου έπεσε. Θα σου έπεσε. Σύμφωνα με τον νόμο της βαρύτητας, τα αντικείμενα πέφτουν έτσι και ποτέ έτσι. Βζιν! Βέβαια. Σύμφωνα με τον νόμο της βαρύτητας, τα αντικείμενα πίπτουν πάντοτε καθέτος και ουδέποτε οριζοντίως. Ουδέποτε οριζοντίως, βεβαίως. Κύριε Γυμνασιάρχα, άδικα κουράζεστε. Άδικα προσπαθείτε να εξηγήσετε στην Παπασταύρου τον νόμο της βαρύτητας. Η Παπασταύρου από φυσική έχει πλήρη μεσάνυχτα. Πλήρη μεσάνυχτα. Μα γιατί το λέτε αυτό, κύριε Μαυρομάτη? Γιατί σαν εδέστη του Παπασταύρου και αμελής. Όχι. Αμελής δεν είμαι. Απλά να μπερδεύω τα φυσικά με τα θρησκευτικά. Με τα θρησκευτικά. Ναι, με τα θρησκευτικά. Ποιος είστε εσείς δηλαδή? Φταίω εγώ. Ναι, εσείς. Εσείς δεν μας λέγατε για τη θεωρία του Λαπλάς και τη θεωρία του Δαρβίνου? Μάλιστα. Εσείς δεν μας λέγατε ότι η γη ήταν ένα νεφέλωμα? Μάλιστα. Και ότι αυτή εψύχη και βγήκε η θάλασσα. Και ότι μετά βγήκαν τα μαλάκια που ήταν τα πρώτα ζωντανά όντα. Και στη συνέχεια βγήκε ο άνθρωπος από τους πυθίκους. Και ότι η Εύα βγήκε από το πλευρό του Αδάμ. Μάλιστα. Ο κύριος Φράγκο από εδώ διαφωνεί. Εγώ. Ναι, εσείς. Σήμερα δεν μας λέγατε το πρωί στο μάθημα των θρησκευτικών ότι ο άνθρωπος πλάστηκε από πυλό και ότι από το πλευρό του Αδάμ έγινε η Εύα? Μα... Μη μου τα γυρίσετε τώρα. Να έχετε το θάρρος της νόμης σας, όπως εγώ έχω το θάρρος και σας τα λέω κατάμουτρα. Γιατί παιδιά είμαστε κι εμείς και ο ένας μας τα λέει έτσι, ο άλλος αλλιώς, μπερδευόμαστε. Σιωπή ανεδέστατη και θρασιτάτη, βεβαίως. Τα αύριο θα μου φέρεις 120 στίχους εγγεγραμμένους από το Ζήτα της Ιλιάδος. Άντε, πήγαινε τώρα. Κορίτσια, ελάτε! Η Φουφό έχει μια περίφημη ιδέα. Τι? Να το σκάσουμε όλες από το μάθημα της γυμναστικής. Όχι, κορίτσια, εγώ έχω μια περίφημότερη ιδέα. Να το τρελάνουμε τελείως στο Κίκα. Όταν θα μας λέει αυτός επίκυψη, εμείς θα κάνουμε ανάταση. Και όταν μας λέει ανάταση, εμείς επίκυψη. Αλλά θα πρέπει να συμφωνήσουμε όλες, Και όταν θα λέει προσαγωγικό ανάμεσα να κάνουμε έκταση. Όχι, κορίτσια, είναι πάρα πολλά και θα το μπερδέψουμε. Ναι, όχι, αυτά που είπαμε. Όταν θα λέει ανάταση, εμείς επίκυψη. Και όταν επίκυψη, ανάταση. Ναι. Πάμε γρήγορα να ενημερώσουμε τις άλλες. Πάμε, ναι. Ο κύριος Γυμνασιάρχης, ορίστε. Δεν τα ξαναπούμε, κύριε Γυμνασιάρχα. Βεβαίως. Φλωράς, κύριε Γυμνασιάρχα, πάνω σου φλωράς, φιλόλογος.
Χαίρομαι πολύ. Φλωράς, Μάλιστα, ξέρω. Ακούστε, κύριε Φλωρά. Είπα και στον κύριο Νικολαίδη. Δεν ξέρω αν σας είπε, βέβαια. Μου είπε, αλλά ζήτησα να σας δω ιδιαίτερα να σας παρακαλέσω. Καταλαβαίνω, αγαπητέ μου, αλλά... Κύριε Γυμνασιάρχα, έχω απόλυτη ανάγκη να εργαστώ. Το γνωρίζω. Αλλά δεν γίνεται αυτό για πολλούς και διαφόρους λόγους. Πολλούς και διαφόρους, βεβαίως. Μα άκουσα πως έχετε απόλυτη ανάγκη από ένα καθηγητή ελληνικών. Βεβαίως έχουμε, αλλά εδώ είναι το ζήτημα. Εντάξει, δεν ξέρω αν σας είπαν, αλλά είμαι αριστούχος, κύριε Γυμνασιάρχα. Ναι, αριστούχος, δεν αμφιβάλλω. Αλλά στο σχολείο μας φοιτούν κορίτσια μεγάλων και πλουσίων οικογενειών. Και πλουσίων, βεβαίως. Και είναι ατίθασα, ζωηρά και ζωηρά, βεβαίως. Εδώ σε βάζουν καθηγητές και δεν καταφέρουν να επιβάλλουν την τάξη. Πόσο μάλλον εσείς, αγαπητέ μου, που είστε σχεδόν συνομιλικός τους. Συνομιλικός τους, βεβαίως. Μην ανησυχείτε γι' αυτό, κύριε Γυμνασιάρχα. Να είστε απολύτως βέβαιος πως σε μένα δεν θα κάνουν τίποτα. Καλά τώρα, αυτό είναι μια κουβέντα. Καθίστε σας, παρακαλώ. Ευχαριστώ, καθίστε. Τι συμβαίνει? Τόλμησαν, αγαπητέ μου. Τόλμησαν, βεβαίως. Τι ατόμισαν? Πλησιάστε, κύριε Φλωρά. Είμαι γάιδαρος. Τι? Πάλι καλά. Έχουν γράψει και χειρότερα. Μα δεν καταλαβαίνω, εδώ μέσα μου το κόλλησαν αυτό. Μάλλον. Εκτός κι αν το φέρνετε από το σπίτι σας. Εντάξει, είναι λίγο απίθανο, βεβαίως. Μα αυτό είναι... Μα σας είπα, αγαπητέ μου. Είναι αδύνατο να τα καταφέρετε παρόλη την καλή σας διάθεση. Μα κύριε Γυμνασιάρχα, ακούστε με. Λυπάμαι, αγαπητέ μου, αλλά βιάζομαι. Έχω μάθημα και έχω καθυστερήσει, δηλαδή. Κύριε Γυμνασιάρχα, εγώ μετά θα σας περιμένω. Τι να σας πω, αγαπητέ μου, ορίστε. Περιμένετε, αλλά εγώ σας είπα. Πού πάτε εσείς, δεν έχετε μάθημα? Πώς, έχουμε γυμναστική. Και γιατί δεν είστε στο μάθημά σας? Εμένα μου έδωσε άδεια ο κύριος Γίκας για να κάνω παρέα στην Πολυχρονοπούλη που αρρώστησα. Μάλιστα, είσαι δικαιολογημένη, εσύ. Μα εγώ είμαι Πολυχρονοπούλη, κύριε Γυμνασιάρχα. Καλά, πηγαίνετε. Νους υγιής, εν σώματι υγιή, έλεγαν οι αρχαίοι μον πρόγονοι. Και είχαν δίκιο. Διότι η γυμναστική δεν μας προσφέρει μόνο ψυχική και σωματική υγεία. Μας προσφέρει και ομορφιά. Δεν είναι δυνατόν ένας άνθρωπος ο οποίος γυμνάζεται κανονικά να μην έχει ωραίο σώμα. Ολοζώντανο παράδειγμα μπροστά σας. Σκασμός ανάγωγες. Προσοχή. Εισαγωγή προεισαγωγή εις έναν χρόνο. Εισπνοή, εκπνοή. 1, 2. Αυτόν. 1, 2. Ποια σφυρίζει? Ποια σφυρίζει, ρώτησα. Ποια σφύριξε, είπα. Εγώ, κύριε καθηγητά. Γιατί σφύριξε, Παπασταύρο? Γιατί έχω κρέατάκια στη μύτη μου. Εσύ, κοπέλα μου, δεν έχεις κρεατάκια. Εσύ έχεις σφυρίχτρα. Προσοχή! Αφορμή ζητάτε για να γελάτε μαζί μου. Εσύ, Παπασταύρου, είσαι ανάποδα. Και τώρα θα κάνουμε ανάταση. 1. Μάρε, κορίτσια, στο Θεό σας. Τι είπαμε να κάνετε? Επίκυψη! Είπα εγώ επίκυψη. Επίκυψη είπα. Επίκυψη. Εσύ γιατί φοράς φόρεμα? Απουσία! Έξω! Τώρα! Φύγε! Προσοχή! Με συγχωρείτε, κύριε. Ακούσατε το παράγγελμα το οποίο έδωσα προολίγου? Το άκουσα. Είπα ανάταση επίκυψη, κυρία μου. Ανάταση, πατέ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε. Μα γιατί? Με σώσατε από τουλάχιστον 50 ευρώ. Τουλάχιστον 50 ευρώ. Γιατί, τι. Είχα σκοπό αύριο να πάω στον νευρολόγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.
Καλησπέρα κύριε συνάδελφε. Συγγνώμη κύριε συνάδελφε, έτσι είναι χωρίς. Μα κύριε συνάδελφε, συγγνώμη. Συνάδελφε, συγχωρήσατε τώρα. Μα γιατί, κύριε Πίτα, μα γιατί? Μα σας εξήγησα. Ο Αριστοφάνης είναι πράγματι ο μέγιστος των κομικών της αρχαιότητας, αλλά δεν διδάσκεται στα γυμνάσια. Και γιατί δεν διδάσκεται? Δεν διδάσκεται στα γυμνάσια λόγω του ελευθεριάζοντος, όπως είπε, του ελευθεριάζοντος τρόπου, βεβαίως, με τον οποίο έγραψε τα σκομωδίας του. Τα σκομωδίας του, βεβαίως. Μάλιστα, ευχαριστούμε πολύ. Α, εδώ είστε ακόμα, νεαρέ μου. Μάλιστα κύριε Γυμναστιάρχα, σας είπα ότι θα σας περιμένω. Ναι, μου είπατε, αλλά κι εγώ σας είπα. Κύριε Γυμναστιάρχα, έχω απόλυτη ανάγκη να εργαστώ. Το γνωρίζω αγαπητέ μου, αλλά εδώ σεβάσμοι οι καθηγητές. Μα τι, δηλαδή πρέπει να γίνω σεβάσμιος για να εργαστώ? Όπως γνωρίζετε καλύτερα από μένα, θα μου πάρει πολύ χρόνο να γίνω σεβάσμιος. Και από ό,τι ξέρετε, δεν είναι μόνο η ηλικία που εμπνέει. Μα τώρα αγαπητέ μου. Πάρτε με δοκιμαστικά. Δοκιμαστικά. Ναι, δοκιμαστικά. Και άμα δεν σας κάνω, τότε διώξτε με. Και όσο για αυτό που έγινε με το χαρτί, δεν έχει και τόση σημασία. Πώς δεν έχει αγαπητέ μου. Πώς δεν έχει σημασία. Όλα έχουν φυσικά. Κύριε Γυμνασιάρχα, μου επιτρέπετε? Παρακαλώ. Σας έχουν κολλήσει αυτό εδώ. Ποιο? Αυτό. Τι λέει? Προσοχή. Το παρόν κατεδαφίζεται. Πολλούνται άπαντα τα πεπαλαιωμένα υλικά εις τιμήν ευκαιρίας. Βεβαίως. Πληροφορίες εντός. Εντός. Έχουν γράψει και χειρότερα. Βεβαίως. Έλα λίγο μαρμελάδα. Έλα λίγο κοριτσάκι μου. Πολύ μαρμελάδα, φράουλα. Μα χθες μου ζήτησες μαρμελάδα φράουλα. Όχι, σου είπα ότι μου αρέσει το βερίκικο. Μαρμελάδα φράουλα μου ζήτησες. Αλλά τουλάχιστον λίγο βουτυράκι. Τουλάχιστον λίγο Όχι, βούτυρο. δεν θέλω. Λίγο. Όχι. Α, δεν είμαστε καλά. Τουλάχιστον το γάλα σου. Έχει καημάκι. Εγώ το σούρωσα με τα ίδια μου τα χέρια. Δεν έχει καημάκι. Μα να, έχει καημάκι. Τώρα τρελή θα με βγάλεις. Το αυτοκίνητο εκεί ακόμα έτσι. Μυστική δεν θα πας πουθενά. Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens, traîné par 100 000 musiciens. Un jour cet air me rendra folle, 100 fois j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole. Il parle toujours avant moi et sa voix couvre ma voix. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε συνάδελφε. Καλημέρα. Ποια ήταν η κοπέλα που πέρασε μόλις τώρα? Η Θεσποινής Παπασταύρου. Του Θεμιστοκλέους, βεβαίως. Σε ποια τάξη φοιτεί? Στην 80. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλύτερα, καλησπέρα. Κορίτσια! Καλώς ανευτήκαμε! Καινούριος καθηγητής! Καινούριος! Ναι, και είναι και νεαρούλης. Νεαρούλης? Ναι, διδάσκει αρχαία ελληνικά. Βρε μανία που την έχουν με τα αρχαία ελληνικά. Λοιπόν, κορίτσια, εγώ αυτό δεν το καταλαβαίνω. Γιατί να μας διδάσκουν αρχαία ελληνικά? Θα διδάξουν εγγλέζικα. Μάλιστα. Άμα βρεθούμε καμιά μέρα στο Hollywood, δεν μπορούμε να πιάσουμε μια κουβεντούλα με τον Brad Pitt. Να μας μάθουν γαλλικά. Βεβαίως. Άμα βρεθούμε καμιά μέρα στο Παρίσι, δεν μπορούμε να πούμε δύο λογάκια με τον Gérard Depardieu. Να του πούμε comment allez-vous? Je t'aime. Να μας μάθουν ισπανικά.
πια ελληνικά, να μας διδάσκουν μία ξένη γλώσσα. Υπάρχει μήπως περίπτωση να πιάσουμε καμιά κουβεντούλα με την Εσπασία του Περιβολή? Εκείνο που θα ήθελα να σας τονίσω ιδιαιτέρως, κύριε Φιλονά, είναι ο τρόπος. Ο τρόπος, βεβαίως, με τον οποίο θα χειριστείτε τις καταστάσεις. Είναι που βγάλετε και την μεσαία, το γνωρίζω πολύ καλά. Αυτό που θέλω να πω δηλαδή είναι ότι σε ένα δημόσιο σχολείο ο καθηγητής έχει την ευκαιρία να τιμωρεί με την ανάλογο αυστηρότητα. Με την ανάλογο, βεβαίως. Το κολέγιό μας όμως, το οποίο είναι ένα θαυμάσιο κολέγιο, δεν πάβει να είναι και μια επιχείρηση. Μια επιχείρηση βεβαρημένη, με τεράστια έξοδα. Τεράστια, βεβαίως. Δεν ξέρω αν έγινε αντιληπτός. Εντελώς δεν το γνωρίζω. Ελάτε, κύριε. Περάστε. Μετά το Ησυχία! Καθίστε στην γωνία σας. Αγαπητά μου παιδιά, σας παρουσιάζω τον σας καθηγητή κύριο Πάνο Φλωρά. Πάνο Φλωρά, βεβαίως. Ο οποίος από σήμερα θα αρχίσει τις παραδόσεις των αρχαίων ελληνικών και ιστορίας. Έλα, ησυχία. Αγαπητά μου παιδιά, σας συνιστώ δηλαδή και σας παρακαλώ, επιδείξετε και στον νέο σας καθηγητή τον ίδιο σεβασμό με τον οποίο περιβάλλεται και εμένα. Περιβάλλεται και εμένα, βέβαια. Έλα, εσείς, καθίστε. Καθίστε, κύριε Φλωρά. Καθίστε, σας παρακαλώ. Σας εύχομαι καλή ιστοριοδρομία και παρακαθώ της κοινωνίας, βεβαίως. Τι μάθετε τώρα? Ναι, πρώτη φορά. Καλή σταδιοδρομία, λοιπόν. Κύριε, μπορώ να σας ευχηθώ κι εγώ καλή σταδιοδρομία? Μπορείτε. Καλή σταδιοδρομία. Καλή σταδιοδρομία. Της κοινωνίας, βεβαίως. Κύριε, καλή σταδιοδρομία. Δεν θέλετε να αρχίσω την καλή σταδιοδρομία με έναν τρόπο που ούτε εγώ θέλω και πιστέψτε με, δεν θέλετε εσείς ακόμα περισσότερο. Κύριε, μπορώ να πάω έξω? Μπορείς. Μάλιστα, έχει πολλές έξυπνες αφήτρες. Αλλά εγώ θα πάει θα γνωριστούμε καλύτερα και ως πρόσωπο. Λοιπόν, παιδιά, επειδή η ώρα είναι λίγο περασμένη και μας έχει μείνει μόνο ένα τέταρτο. Μου είπατε πριν ότι θα το βρείτε. Εσύ εκεί. Ναι. Για πες μου, σ' αρέσει ο Όμηρος? Πώς, ναι, βεβαίως. Για πες μου που έχετε μείνει. Είμαστε στο κεφάλαιο Α, στίχο 123-124. Α, μάλιστα. Εσύ εκεί πίσω. Εσένα σ' αρέσει ο Όμηρος? Μου αρέσει, πώς. Ωραία, λοιπόν. Τότε θα μας μεταφράσεις αυτό το χωρίο. Α, η Παπασταύρου έτσι μιλάει σπίτι της. Όλο αυτό το κατεβατώ. Ναι, γιατί. Δεν θα μπορέσω. Σε βοηθήσω εγώ, μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, πάρξομαι δε από το προχώρον πρώτον δίκαιο, χάρα αυτής και πρέπον δε άμα εν το τιώδε πάλας, την τιμήν ταύτην της μνήμης δίδωσφε. Εγώ από όλο αυτό που είπατε μόνο το παλάσι, καταλαβαίνετε. Πώς έτσι? Αφού έχω πάει. Πού? Λοιπόν, η Γιαδικιάρολου. Κύριε, η Γιαδικιάρολου είναι άλλη. Γιαδικιάρολου, έλα εδώ.
μία από τις δυο σας μπροστά μου. Η μία ήταν. Μία είμαι εγώ. Κι εγώ μία. Τι είμαι, δύο. Εσύ είναι θέση πίσω. Καθίστε παρακαλώ. Να κάτσω μπροστά. Μπροστά. Εσύ πίσω. Ναι, μπορεί να είναι η πρώτη φορά που διδάσκω στο σχολείο που φοιτούν παιδιά μεγάλων και πλουσίων οικογενείων. Έχω διδάξει όμως σε παιδιά φτωχών και ταπεινών οικογενείων. Έχω διδάξει σε νυχτερινά σχολεία, όπου εκεί τα παιδιά υδροκοπάνε για το μεροκάματο και κάθε μέρα που βαλάνε τα πλούσια και πολυτελή πράγματα που παραγγέλνουν οι παπάδες σας. Σας βεβαιώ πως αυτά τα παιδιά έχουν πολύ καλύτερους τρόπους από εσάς. Τρόπους που δεν μπόρεσαν να σας δώσουν οι οικογένειές σας όλα αυτά τα χρόνια. Τέλος, θα ήθελα να σας πω για κάτι τελευταίο. Αν θέλετε να τα πάμε καλά, όπως και εγώ θέλω να τα πάμε καλά, γιατί εγώ δεν ήρθα εδώ πέρα να χάνω τον χρόνο μου και θέλω να σας μάθω μερικά γράμματα, κοιτάξτε να αξιοποιήσετε αυτό το τελευταίο χρόνο για να καλύψετε τα κενά όλων αυτών των τελευταίων 12 μαθητικών χρόνων που άδικα χαραμίσατε. Τώρα μπορείτε να περάσετε έξω. Αγαπητοί συνάδελφοι, τι γνώμη έχετε για τον κύριο Φλωρά? Ανερχόμενος νέος θα έλεγα. Τι διδάσκει? Είναι φιλόλογος, ιστορία και αρχαία ελληνικά. Και από πού έρχεσαι? Θαρώ από την επαρχία. Από πού ακριβώς κύριε συνάδελφε? Από το Παρίσι, πού να ξέρουμε. Ο κοινών αυτά αδελφών εις μήνης κάρα. Ω τάφε μου, κρεβάτι μυθικό, σπίτι μου στη βαθιά τη γη και όνειος γελί μου. Με συγχωρείτε, δεν ήξερα ότι ήσασταν εδώ. Δεν πειράζει, Δεσποινής. Μπορώ να πάρω κάτι ξάπα. Παρακαλώ. Συγγνώμη που σας ανησύχησα και καλή σας όρεξη. Ευχαριστώ πολύ. Δεν τολμώ να σας προσφέρω κάτι, γιατί μάλλον τα πράγματα αυτά είναι εντελώς άγνωστα σε εσάς. Άγνωστο το κουλούρι. Όχι δα. Τι είναι το κουλούρι? Όμηρος είναι το κουλούρι. Ο Όμηρος όμως, Στριμμένος είναι. Πλάχτη, επιτρής. Τρέχει γύρω του τώρα. Δεν είναι έτσι. Με λίγη προσοχή και με λίγη μελέτη όλα γίνονται απλά. Συγγνώμη, σας διέκοψα. Δεν πειράζει. Μα επιτρέπετε? Όχι, όχι, ευχαριστώ. Α, η καινούργια. Ναι, έτσι για το καλό, για να σας καλοπιάσω λίγο, γιατί από το πρωί με έχετε βάλει στο μάτι. Πώς σας έχει έρθει αυτή η ιδέα? Να, από το πρωί, σήκω εσύ, κάτσε εσύ, ο Όμηρος, το παλάτι, το Ρέξ. Λοιπόν, ξέρετε κάτι, δεν είστε τόσο κακός όσο φαίνεστε. Λοιπόν, όχι. Είμαι κακός. Πάρα πολύ κακός. Πιο κακός και από ό,τι φαίνομαι. Μπα, εσείς είστε πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός. Αλλά είστε πολύ αυστηρός. Πολύ αυστηρός, Και πολύ σοβαρός. Και σοβαρός. Ναι, περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Και την κρεβάτα σας. Δεν τη δένετε σωστά. Πρέπει πιο σφιχτά. Να, έτσι. Εσείς που είστε και τόσο νόστιμος. Παίρνει το σκουλάκι. Ωραία. Καλημέρα σας. Τον κύριο Γυμνασιάκη, παρακαλώ. Εδώ, κυρία Παπασταύρου. Α, εσείς κυρία Παπασταύρου. Τα σέβη μου. Ναι, πείτε μου. Φλωράς. Πάνος Φλωράς. Τι μου λέτε? Μου ήρθε το παιδί με πυρετό και δεν ξέρω αν είναι και πειραγμένο το αυτί του. Ναι, το αυτί του. Απαιτώ να μάθω τώρα. Μα τόσο πολύ την εκτύπησε? Γκαημενούλα. Ναι, κυρία Παπασταύρου, και μήνυση μπορούμε να κάνουμε. Μείνετε ήσυχοι. Θα τον συγκυρίσω εγώ όπως του αξίζει. Τι γκαημενούλα. Μα είναι τόσο χαριτωμένη, με τρόπους, με καλή ανατροφή. Όχι. Δεν πρόκειται περί κομπλιμέντων. Ναι, κυρία Παπασταύρου. Ελάτε, σας περιμένω. Το σέβομαι στον κύριο Θεμιστοκλή. Στον κύριο Θεμιστοκλή βεβαίως. Είδατε κύριε Μακρυδάκη τι αποτελέσματα έχουν τα χαστούκια? Μα τι συνέβη? Τι έγινε?
Αυτός ο Φλωράς. Τόλμησε να απλώσει το χέρι του στην Μικλάν Παπασταύρου και την εκτύπησε τόσο άσχημα, φαίνεται, που είναι άρρωστη η καημενούλα. Υπερβολές. Μα πώς υπερβολές. Μόλις προλίγο μου το βεβαίωσε η μητέρα της. Μην το πιστεύετε, κύριε Γυμνασιά. Οι μητέρες των χαϊδεμένων και των κακομεθμένων κοριτσιών είναι κατά κανόνα ο καλύτερος του σύμμαχος. Τι λέτε τώρα, κύριε Μακρυδάκη, ό,τι θέλετε λέτε. Εγώ σας βεβαίω είμαι ανάστατος. Ανάστατος. Μα πού ακούστηκε, βρε αδερφέ, ο πρώτος τυχόν Φλωράς να σηκώσει το χέρι του πάνω σε μια κόρη Παπασταύρου, του Θεμιστοκλέους βεβαίως. Κύριε Διευθυντά, να σας πω πως μερικά γραστικά τα ήθελε η Παπασταύρου, το Θεμιστοκλέος. Δεν είναι έτσι, κύριε Μακρυδάκη. Δεν είναι καθόλου έτσι. Αλλά δεν φταίει αυτός, δεν φταίει αυτός. Φταίω πρωτίστως εγώ, που εμπιστεύτηκα την θέση του καθηγητού των αρχαίων ελληνικών σε ένα επιπόλαιο και άξεστο πεδαρέλι. Όχι, κύριε Διευθυντά, εδώ θα μου επιτρέψω να διαφωνήσω. Μα σας παρακαλώ, κύριε. Βέβαια. Ο κύριος Φλωράς δεν είναι καθόλου επιπόλαιο και άξιστο πεδαρέλι. Είναι ένας κατατημένος καθηγητής, ο οποίος έχει ακριβής επίγνωση της αποστολής του και ξέρει να κάνει πολύ καλά τη δουλειά του. Αν νομίζετε, κύριε Μακρυδάκη, ότι η δουλειά ενός καθηγητή είναι να χτυπά μέχρι λιποθυμία στα παιδιά που το εμπιστεύονται, είστε πολύ γελασμένος. Πάρα πολύ γελασμένος. Μα το έχουν παραξηλώσει, κύριε Διευθυντά. Πρόκειται περί θηρίων. Τι τα γυρεύετε, κύριε Διευθυντά. Μερικά γραστούκάκια του καθηγητή είναι το τελευταίο, μα το πιο πιστικό επιχείρημα. Εσάς όμως, κύριε Μακρυδάκη, δεν σας είδα ποτέ να χτυπήσετε μαθήτριά σας. Δεν με είδατε, γιατί σέβομαι τις αντιλήψεις σας. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι τις βρίσκω και σωστές. Εδώ είστε, κύριε Φλωρά. Έφαγε τον τόπο να σας βρω. Κάτι βλέπω, κύριε Μεσιά, και πάρει λίγα κιλά. Έλα, αηδίες. Λοιπόν, να μου παραδώσετε τους καταλόγους και να περάσετε από το λογιστήριο να πληρωθείτε για όσες ώρες παραδόσεις έχετε. Τι, κύριε Μεσιά? Γιατί απολύεστε, κύριε Φλωρά. Απολύομαι. Μάλιστα, απολύεστε. Και για ποιο λόγο αν επιτρέπετε? Γιατί το χέρι σας είναι πολύ μακρύ, κύριε. Δεν σας καταλαβαίνω. Τη μέθοδο που ξέρετε μπορούσαμε να την εφαρμόσουμε κι εμείς. Αλλά εδώ δεν είναι νυχτερινό σχολείο, κύριε Φλωρά. Ακούστε με, κύριε Γυμνασιάρχα, τα σχολεία εγώ δεν τα ξεχωρίζω σε νυχτερινά, σε λαϊκά δηλαδή και πολυτελείας. Κάθε μαθητής είναι μαθητής και κάθε μαθήτρια είναι μαθήτρια. Τι θα πει δηλαδή η κόρη Παπασταύρου? Μαθήτρια είναι και αυτή, όπως μαθήτρια είναι η κόρη κάθε φτωχού υπαλληλίστου. Και να ξέρετε, η έδρα του καθηγητή πρέπει να είναι τόσο ψηλά, έτσι ώστε κανείς να μην μπορεί να ξεχωρίσει ποιανού είναι κόρη ποιανού. Πρέπει να ξέρετε, κύριε Φλωρά, ότι είμαι συνηθισμένος να διδάσκω και όχι να διδάσκομαι. Παρ' όλα αυτά είστε νέος και δεν θα σας παρεξηγήσω. Ξεχάσατε όμως αυτό που σας ετώνησα όλος ιδιαιτέρως από την πρώτη και όλα στιγμή. Ότι δηλαδή το κολέγιο τούτο που έχω την τιμή να διευθύνω και να προείσταμαι από 15 ετίας είναι μια επιχείρηση με τεράστια έξοδα και όχι τόπος πειραματισμών για νέους καθηγητές. Εδώ είναι η παρεξήγηση, κύριε Γυμνασιάρχα. Εγώ ήρθα να διδάξω σε σχολείο και όχι σε επιχείρηση. Άμα ήθελα να δουλεύω σε επιχείρηση, θα βρει καμία με πολύ καλύτερο μισθό. Προτιμώ να να μείνω άνεργος παρά να γίνω παιχνιδάκι στα χέρια αυτών των κακομαθημένων κοριτσιών που η περιουσία του πατέρα τους και η επιχείρηση δικιά σας θα τα αναγκάσει να παραμείνουν κούτσουρα για όλους τους στη ζωή. Και το απολυτήριο που θα τους πουλήσετε στο τέλος δεν θα σημαίνει τίποτα. Μα τίποτα. Αρκετά, κύριε Φλωρά. Θα προτιμούσα μόνο να βρίσκατε δύο λόγια συμπαθίας για το θύμα σας. Για το θύμα που είπατε? Για το θύμα σας, μάλιστα. Το θύμα σας που αρρώστησε βαρύτατα από τα βάρβαρα χτυπήματά σας. Ποιο χτύπησε? Την Παπασταύρου, κύριε Φλωρά. Ένα χαστούκάκι της έδειξα. Και με ένα χαστούκάκι έπαθε τι έπαθε. Τι έπαθε δηλαδή? 38 και 3 είχε όλο το βράδυ το παιδί. Τέλος πάντων, θα συζητήσουμε και αύριο αναλυτικότερα που θα περάσει και από εδώ η κυρία Παπασταύρου. Αλέ τώρα, αλέ. Καλημέρα, κυρία Παπασταύρου, τα σέβη μου. Καλημέρα, κύριε Γυμνασιάρχα. Πώς είσαι εσύ, πουλάκι μου? Καλύτερα, πονάει λίγο το φτάκι μου. Ποιος είναι αυτός ο κύριος Φλωράς? Εγώ, κυρία μου. Α, εσείς. Περάστε, κυρία Παπασταύρου, από εδώ στο γραφείο μου. Περάστε. Συγγνώμη, κύριε. Κύριε Φλωρά, ελάτε κι εσείς ένα λεπτό στο γραφείο μου.
εντελώς περίτη η παρουσία μου, κύριε Γυμνασιάρχα. Αφήστε τον. Μην τον στεναχωρείτε. Δεν βλέπετε ότι ο άνθρωπος δεν τολμά ούτε καν στα μάτια να με κοιτάξει? Γιατί να μην τολμώ να σας αντικρίσω στα μάτια? Ίσως για όλα αυτά που είπατε στην τάξη, για μένα, για την οικογένειά μου, μπροστά σε όλα τα παιδιά σηκώσατε τη Λίζα και είπατε ένα σωρό πράγματα για την οικογένειά μας που δεν ισχύουν. Ομογέ, αν είναι δυνατόν. Λίζα χρυσό μου, πες. Έτσι είναι. Έτσι είναι, μητέρα. Έβρισα, κοπέλα μου, τον πατέρα και τη μητέρα σου. Ναι, τους βρήσατε. Κοίταξε με στα μάτια, Λίζα, και ξαναπες το αυτό. Έβρισα τη μητέρα και τον πατέρα σου. Ναι, τους βρήσατε. Τι να σου πω, κορίτσι. Ειλικρινά, λυπάμαι για σένα. Λυπάστε, κύριε Φλωρά. Αν πρόκειται να λυπηθείτε κάποιον, καλύτερα να λυπηθείτε τον εαυτό σας και όχι μια κόρη Παπασταύρου. Του Θεμιστοκλέους, βεβαίως. Το έχω ακούσει πολλές φορές. Μα όσες φορές και να το ακούσω, τίποτα δεν θα άλλαζε την άποψή μου για την ανατροφή της κόρης σας. Κύριε Φλωρά. Ωραίο αυτό, πολύ ωραίο. Ο κύριος Φλωράς θα μας βρίσει και κατάμουτρα. Κυρία μου, αν πρόκειται να βρίσω κάποιον, θα τον έβριζα έτσι ακριβώς όπως είπατε. Κατάμουτρα. Κύριε Φλωρά, σταματήστε, επιτέλους. Πολύ μαχητικός μας βγήκε ο κύριος Φλωράς. Μήπως θα μας χτυπήσετε κιόλας? Γιατί ποιον άλλο χτύπησα? Καλά. Πες, παιδί μου. Σε χτύπησα, παιδί μου. Μου δώσατε ένα χαστούκι με όλη σας τη δύναμη. Α, έτσι, με όλη μου τη δύναμη. Ναι, με όλη σας τη δύναμη. Χράπμια. Και το πιο περίεργο είναι ότι δεν κατάλαβα γιατί με χτυπήσατε. Γιατί με χτυπήσατε, κύριε Φλωρά. Ναι, γιατί τη χτυπήσατε, κύριε Φλωρά? Γιατί? Ξέρει αυτή. Δεν ξέρω τίποτα. Λυπάμαι πολύ για εσάς. Πολύ ανεδής ο κύριος Φλωράς. Το μόνο που ξέρω είναι ότι ύστερα από μισή ώρα ζαλίστηκα. Μετά έβλεπα πεταλούδες. Πράσινες, κόκκινες, κίτρινες. Και κίτρινες. Πουλάκι μου. Πολύ ανεδής ο κύριος Φλωράς. Αν είναι δυνατόν, χρειάζομαι μια καρέκλα. Παρακαλώ. Χρειάζομαι λίγο νερό. Ένιωσα, κυρία Παπασταύρου, και τον συγγύρισα εγώ. Εννοείται τον συγγυρίσατε. Τον απέλυσα, βέβαια. Και πολύ καλά κάνατε. Φυσικά. Αν είναι δυνατόν, μια κόρη Παπασταύρου. Κύριο Παπασταύρο, παρακαλώ. Α, μπαμπούλη Λίζα. Μπαμπούλη μου, θέλω να σας ζητήσω μία χάρη. Όχι, εντελώς ανέξοδη. Δεν θα σας κοστίσει τίποτα. Ένα τηλεφωνηματάκι μου. Άκου, μπαμπάκα, χωρίς να το θέλω, έγινε αιτία να απολυθεί από το σχολείο μας ένας καθηγητής. Ορίστε. Α, τώρα και εσύ καλέ, δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Θα σου πω το βράδυ. Να, μου έδωσε ένα μπατσάκι και όπως καταλαβαίνεις ο κύριος Γυμνασιάρχης τον απέλυσε. Όχι, εγώ έφταιγα. Και τώρα όπως καταλαβαίνετε έχω τύψεις. Ναι, να πάρετε τον κύριο Γυμνασιάρχη και να του πείτε να τον κριτήσει. Εντάξει, μπαμπάκα μου. Μπράβο, μπαμπάκα μου. Φλωράς. Πάνος Φλωράς. Μεσόκοπος. 50, 40, 35, 28, κάπου εκεί. Να μείνω ήσυχη. Έτσι, μπαμπάκα μου. Όχι! Τώρα. Τώρα γιατί θα φύγει. Λοιπόν, εγώ θα κλείσω το τηλέφωνο και εσείς θα τον πάρετε αμέσως. Το έχετε το τηλέφωνο, μπαμπάκα μου. Ευχαριστώ πολύ, μπαμπάκα μου. Φιλάκια. Ορίστε. Αυτό ήταν κλειστό. Μα τώρα χτυπούσε. Και ποιος ήτανε? Πού να ξέρω. Και πού να ξέρω, εσύ δεν μου πεις την μεγάλη Ανάκη και με διέκοψε το μάθημά μου. Μεγάλη Ανάκη. Και ποιος σου το είπε? Μόνη μου το κατάλαβα από τον τρόπο που χτυπούσε. Μπα. Τώρα χτυπάει. Πού το? Τρίν. Ναι, χτυπάει. Χτυπάει, ναι. Να, τώρα χτυπάει, κοιτάξτε. Εμπρός, ορίστε. Ο ίδιος. Ο κύριος Παπασταύρου. Ο κύριος Θεμιστοκλής. Τα σέβη μου, κύριε Θεμιστοκλή, τα σέβη μου.
Μισό λεπτό μόνο, μισό λεπτό. Στην πόρτα, παιδί μου. Ορίστε κύριε, πείτε μου. Ναι, Φλωράς. Πάνος Φλωράς. Μην ανησυχείτε, βεβαίως. Το ζήτημα τακτοποιήθηκε. Τον απέλυσα. Βεβαίως, τον απέλυσα. Ορίστε. Τι θα πει δηλαδή να κληθεί απόλυσης? Να παραμείνει ο Φλωράς? Δεν σας καταλαβαίνω κύριε Παπασταύρου. Μα, ορίστε. Να το συγχαρώ επειδή χαστούκισε την κόρη σας. Ναι. Βεβαίως, είναι κι αυτό ένα παιδαγωγικό σύστημα, κύριε Παπασταύρου. Βέβαια. Μα νομίζω ότι είναι εδώ απ' έξω. Μισό λεπτό μόνο. Περάστε κύριε Φλωρά. Σας ζητάει ο κύριος Παπασταύρου στο τηλέφωνο. Ο κύριος Παπασταύρου. Μα νομίζω ότι δεν έχουμε να πούμε και τίποτα. Σας παρακαλώ, θα παίξουμε τώρα. Παπακαμό, είσαι φίλημα. Ναι, κύριε Παπασταύρου. Ομιλείτε με τον κύριο Φλωρά. Μα νομίζω ότι δεν είναι ανάγκη. Κύριος Θεμιστοκλής. Ναι. Πάνος Φλωράς. Χαίρομαι πολύ. Ναι, εγώ χαστούκισα την κόρη σας και με συγχωρείτε που το έκανα μόνο μία φορά. Μα τι λέτε τώρα, με ειρωνεύεστε? Όχι! Καλά. Μα νομίζω ότι η κυρία σας έχει εντελώς διαφορετική άποψη. Όχι δα. Μάλλον αυτό το χαστούκι ήταν της αρμοδιότητάς σας. Μάλιστα. Χαίρομαι πολύ. Ωραία. Να σας πω στον κύριο Ινωσιάρχα. Ορίστε κύριε Παπασταύρου. Βεβαίως. Χαίρετε. Ο κύριος Θεμιστοκλής. Έλα, πήγαινε στο μάθημά σου εσύ. Γεια σας. Αυτά λοιπόν. Κυρία Γυμνασιάρχη, αν έχετε την καλοσύνη να μου υπογράψετε εδώ. Τι είναι αυτό? Η απόλυσή μου. Η απόλυσή σας? Μα νομίζω δεν τίθεται τέτοιο ζήτημα, αγαπητέ μου. Γιατί, πώς τακτοποιήθηκε δηλαδή? Μέσω του τηλεφωνήματος με τον κύριο Θεμιστοκλή, βεβαίως. Ακούστε με κύριε Γυμνασιάρχα. Θα συνεχίσω αυτό το κολέγιο υπό έναν όρο. Δεκτός. Μα δεν τον ακούσατε. Δεκτός, αγαπητέ μου, δεκτός. Μιλήσαμε με τον κύριο Θεμιστοκλή, είπαμε. Θα κάνω το μάθημά μου έτσι όπως πιστεύω εγώ ότι είναι σωστό. Βεβαίως. Αφού μιλήσαμε με τον κύριο Θεμιστοκλή και εφόσον οι αντιλήψεις οι δικές σας συμπίπτουν με τις αντιλήψεις του κυρίου Θεμιστοκλή και οι αντιλήψεις οι δικές μου συμπίπτουν με τον κύριο Θεμιστοκλή, επομένως και οι αντιλήψεις οι δικές σας συμπίπτουν με τις αντιλήψεις τις δικές μου. Καταλάβατε? Με συγχωρείτε μόνο τώρα γιατί έχω αφήσει το μάθημα στη μέση και όπου να χτυπάει το κουδούνι. Παρακαλώ. Έχω ένα μυστικό που στη ματιά μου τα σαλάμι. Το ξέρουνε οι κάμποι, το έχει μάθει το βουνάμι. Το τραγουδούν τη νύχτα στα κλόνια όλα τα ειδόνια. Κι όλο το γράφουν τα χελιδόνια στον ουρανό. Το τραγουδούν τη νύχτα στα κλόνια όλα τα ειδόνια. Κι όλο το γράφουν τα χελιδόνια στον ουρανό. Έχω ένα μυστικό, τη ζωή μου έχει αλλάξει. Μα δεν το έχω σκοπό, ποτέ μου να σας το πω. Έχω ένα μυστικό που τη ζωή μου έχει αλλάξει. Μα δεν έχω σκοπό, ποτέ μου να σας το πω. Κυρία Αλεξάνδρου, μπορείτε σας παρακαλώ να επιβάλλετε την τάξη? Μάλιστα, κυρία Καρετινού. Ευχαριστώ. Αμέσως. Για ελάτε γρήγορα, ελάτε εδώ. Σας παρακαλώ, δεσποινίδες. Μην ενοχλείτε τους συναδέλφους. Πέστε ήρεμα. Σεβαστείτε το χώρο και το περιβάλλον. Εντάξει. Ευχαριστώ. Γεια σας. Εντάξει τώρα τα κορίτσια πίσω. Μάγεμα η φύση κι όνειρο στην ομορφιά και χάρη. Η μαύρη πέτρα ολόχρηση και το ξερό χορτάρι.
Με 1000 βρύσες χύνεται, με 1000 γλώσσες κραίνει. Όποιος πεθαίνει σήμερα, 1000 φορές πεθαίνει. Κορίτσια, σηκωθείτε! Μα τώρα τι εννοείς είναι αυτή, όποιος κάτσει στο παγκάκι θα σπάσει. Δεν σε καταλαβαίνω. Α, κορίτσια, το θέμα είναι απλό. Θα περάσει από εδώ ο κύριος Φλωράς. Θα του πούμε γεια σας κύριε Φλωρά. Τι κάνετε κύριε Φλωρά. Καθίστε κύριε Φλωρά. Και επειδή ο Θεός είναι μεγάλος, θα κάτσει και θα πέσει. Μπορεί να σπάσει καμιά σπλήνα. Μπορεί να σπάσει κανένα πόδι, κανένα χέρι. Και θα απαλλαχτούμε. Να κάνετε δεν είναι καθόλου αστείο. Τι είπες εσύ? Είπα ότι δεν είναι καθόλου αστείο. Μπαμπά, τι θες να πεις εσύ? Ένα που δεν θέλει η Λίζα να πέσει, γιατί μοιάζει και με τον James Dean. Εγώ δεν θα σας επιτρέψω να ξεκαρδιστείτε με αυτόν τον τρόπο. Εσύ μην ξεκαρδιστείς, εμείς θα ξεκαρδιστούμε. Δεν σας καταλαβαίνω, κορίτσια. Έλα που εγώ σε καταλαβαίνω και δεν σε καταλαβαίνω μόνο εγώ. Όλες μας σε καταλαβαίνουμε. Αλεξίου, μάζεψε τη γλώσσα σου. Και θα σου ταιριάζει πάρα πολύ να είσαι καθηγητριούλα. Αλεξίου! Κορίτσια! Τι γίνεται εδώ? Πάνω τώρα και δύο σας. Εδώ, Αλεξίου. Σαν δεν τρέπεστε, σαν δεσποινίδες καθώς και πλακώνεστε κάτω. Τι έγινε, Παπασταύρου? Αλεξίου. Παπασταύρου φταίει. Παπασταύρου, τι έκανες? Τι σου έκανε, Αλεξίου? Καθόμουν στο παγκάκι και ήρθε και με χαστούκισε. Γιατί τη χαστούκισες? Έτσι. Πώς έτσι, είναι δυνατόν να σε πιστεύσω έτσι? Γιατί, Αλεξίου? Έτσι. Ξανθοπούλου. Ναι. Ήσουν εδώ? Μάλιστα. Και για πες μου εσύ που τα έλυσες, τι έγινε? Α, δεν ξέρω. Εγώ μιλούσα με τη Γιαδικιάρογλου. Γιαδικιάρογλου? Σας είπα, Ξανθοπούλου, μιλούσαμε. Μάλιστα. Πολυχρονοπούλου. Μάλιστα. Ήσουν εδώ εσύ? Μάλιστα. Για πες. Εγώ κοιτούσα τη Γιαδικιάρογλου και μιλούσα με την με την Ξανθοπούλου. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Άστα τα μαλάκια σου ανακατεμένα, άστα να ανεβίζουνε στην τρελή νοτιά. Τώρα που τα νιάτα σου είναι όλα ανθισμένα, άστα να ανεβίζουνε στην τρελή νοτιά. Μιαου, μιαου, βρε κατούλα, με τη ροσμητούλα, κατούλα μου μικρή, τσα τσα τσα. Μιαου, σε έχουνε μιστάξει και είναι από μετάξι η γούνα σου υγρή. Μιαου, μιαου, βρε κατούλα, με τη ροσμητούλα, κατούλα μου μικρή, τσα τσα τσα. Μιαου, σε έχουνε μιστάξει και είναι από μετάξι η γούνα σου υγρή. Τι είναι αυτά που ακούμε, Αγγελική? Χάθηκε η σοβαρότητα από τον κόσμο πλέον. Δίκιο έχεις. Ω τέμπορα ο μόρες. Έρος ανήκατε μάθαμε. Έρος όσο ετοίμαση, πύρκης, πόσο οι μαλακές παριές, νεάνιδος, ενηχέδες. Φυτάς υπερποντίος, ενταβρονόμιμης αυλές, και σ' αυταθανάτων θίξιμος, του φαμερίων σε ανθρώπου, ο δε έχων μέμεινεν, σύ και δικαίων δίκους, φρένας παρασπάς επιλόγα, σύ και τάδε νίκος, ανδρών ξύνεμων, έχεις χαράξει, κτλ. Αχ, Έρος ανήκατε μάθαμε. Σας παρακαλώ, παιδιά, πρόκειται για ένα θαυμάσιο χωρικό. Ίσως το σπουδαιότερο που έχει γράψει αυτός ο αρχαίος ποιητής. Ποια λοιπόν θα το μεταφράσει? Η Παπασταύρου, η Παπασταύρου, η Παπασταύρου, η Παπασταύρου. Η Παπασταύρου. Έλα, Παπασταύρου. Η Παπασταύρου θα το ξέρει πολύ καλά αυτό. Γιατί στάθηκες, προχώρα. Διάβασε μας, σε παρακαλώ, το αρχαίο κείμενο, στίχο προς στίχο. Έρος ανήκατε μάθημα.
Εσύ και αδικάρο μου έξω, τώρα. Έρος ανήκατε μάχα. Μάλιστα. Δηλαδή. Έρωτα ανήκεται στη μάχη. Μάλιστα. Δηλαδή έρωτας. Κατανίκηται. Μάλιστα. Δηλαδή έρωτα κατανίκηται. Συγγνώμη, δεν μπορώ άλλο. Μα τι έπαθες εσύ, Παπασταύρου? Τίποτα. Τι τίποτα, αφού κλαις. Δεν λέω. Ποιος σας είπε ότι κλαίω? Δεν μου το είπε κανείς, το βλέπω, Παπασταύρου. Όχι, δεν κλαίω. Εντάξει, δεν κλαις, σύμφωνα. Τώρα πήγαινε να παίξεις με τις φιλοσόφους. Μάλιστα. Δώστε το όμως σας παρακαλώ. Αφού αν δεν γελιέμαι, γράφει το όνομά μου. Προσκέριο πάνω φλωρά. Όχι. Δεν είναι δικό σας το γράμμα. Το λάβατε? Δεν το λάβατε. Έχει πάνω γραμματόσημα? Δεν έχει. Σφραγίδα? Όχι. Σας παρακαλώ, δώστε το μου. Δηλαδή να μην το ανοίξω. Όχι. Γιατί? Γιατί άμα το ανοίξετε, θα δω πάλι πεταλούδες κόκκινες, κίτρινες, πράσινες. Α, πάρτε το. Πάει λοιπόν και αυτός ο χρόνος. Πάει συνάδελφοι. Ο καιρός κυλάει σαν νερό. Σαν νερό, βεβαίως. Σαν νερό. Για το πότε ανοίξαν τα σχολεία, αναπτύσσαν αυτές οι υπέροχες αμυγδαλιές, φτάσαμε στις εξετάσεις και ήρθε πλέον το καλοκαίρι, ούτε που το κατάλαβα. Πώς σκέφτεστε, κύριε Μαυρομάτη, να περάσετε τα διακοπά σας? Με προγυμνάσεις και ιδιαίτερα μαθήματα, κύριε Γυμνασιάρχα. Εσείς, κύριε... Ή στο Σπίτα και στο Παλαιροπουλίο, φυσικά. Μύκονος. Στην πλατεία, Πετρίνο. Έτοιμα, κύριε Φλωρά. Μάλιστα, κύριε Γυμνασιάρχα. Υπάρχουν άλλα? Όχι, τα τελευταία είναι της 8ης. Όλα τα άλλα έχουν τυχοεπολυθεί. Τα έχετε ελέγξει? Ναι, άμα θέλετε μπορείτε να τα ελέγξετε κι εσείς. Όχι. Περιτεύει, αγαπητέ μου, αφού τα ελέγξατε εσείς. Τα αποτελέσματα της 8ης είναι, κύριε Σάδελφε. Ναι, της 8ης. Και πότε θα τυχοκολληθούν? Τους είχαμε πει για σήμερα, οπότε άμα θέλετε να περάσετε έξω, μπορούμε. Ναι. Πάμε, ρε παιδιά. Όχι, από εκεί είμαι, κάπου εκεί. Εδώ πέρα. Παπασταύρο. Πού είναι Παπασταύρο? Παπασταύρο. Α, πέρασα. Κορίτσια, πέρασα. Κύριε, Ναι, Παπασταύρο. πέρασα. Το γνωρίζω πριν από εσάς. Ναι, αφού εσείς βάζετε τους βαθμούς. Κύριε Φλωρά, όπως ξέρετε είναι η τελευταία χρονιά. Που αυτό σημαίνει... Χαίρετε. Κύριε Φλωρά. Πώς εσείς είστε ο κύριος Φλωράς, ο Μεσόκοπος? Ο Μεσόκοπος είπατε. Δηλαδή λέω ο κύριος Φλωράς, αυτός που δίνει τα χαστούκια. Εγώ κύριε Παπασταύρο, ακούστε, ήθελα... Μα εγώ δεν το λέω για να σε κατηγορήσω. Άλλωστε, εγώ πιστεύω αυτό που λέτε ότι το ξύλο βγήκε από τον παράδεισο. Περάστε κύριε Φλωρά. Περάστε κύριε Φλωρά. Μα περάστε κύριε Φλωρά. Άλλωστε, στον δρόμο θα μας δοθεί και η ευκαιρία να πούμε και κανένα δυο λόγια για τη Λίζα. Για τη Λίζα. Για τη Λίζα, ναι. Λέμε να δώσει εξετάσεις στο πανεπιστήμιο και αν το θέλατε θα θέλαμε να αναλάβετε την προγύμνασή της. Και αν χρειαστεί να δώσετε και κανένα χαστούκάκι, ξέρετε εσείς. Ακούστε κύριε Παπασταύρο, η μεγάλη μου χαρά θα αναλάβω την προγύμναση της χώρας σας. Αλλά υπό έναν όρο. Εντάξει.
Μα θα τον ακούσω εδώ. Σε πειράζει. Δεν έχει σημασία, παπάκο μου. Εδώ που τα λέμε, ο κύριος Φλωράς κανονικά θα πρέπει να αναλάβει την προγύμναση όλων στο σπίτι. Με τον ίδιο τρόπο που έβαλε τάξη στο κολέγιο, με τον ίδιο τρόπο θέλουμε να βάλει τάξη και στο σπίτι μας. Δεν σας καταλαβαίνω. Περάστε κύριε Φλωρά και θα τα πούμε. Περάστε.